Γεια σας και καλώς ήρθατε σε ένα ακόμη tutorial της Αγγελάκη Βελονάκη. Καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Σήμερα θα ξανακάνουμε αυτό το τετράγωνο της γιαγιάς. Θα το κάνουμε λίγο διαφορετικό με μια άλλη μέθοδο, όπως μπορείτε να δείτε σε άλλα σχέδια. Εδώ η γωνία αυτή είναι καλύτερα βαλμένη, είναι πιο, έρχεται όσο το δυνατόν περισσότερο τετραγωνισμένη σε σχέση με το άλλο. Λοιπόν, είναι το ίδιο σχέδιο, οι ίδιες βελονιές με άλλη τεχνική και σας διευκολύνει περισσότερο στο να δουλεύετε. Λοιπόν, αρχίζουμε είτε κάνοντας το μαγικό κύκλο, είτε κάνοντας τις αλυσιδίτσες που κλείνουμε σε κύκλο. Εγώ θα αρχίσω με τον μαγικό κύκλο. Όλα τα σχετικά tutorial θα τα βρείτε είτε στο τέλος του βίντεο αυτού, είτε στα link που περνούν κατά τη διάρκεια αυτού του βίντεο, αλλά και στην περιγραφή. Σας συμβουλεύω να κοιτάσετε πάντα στην περιγραφή, γιατί εάν κάποια στιγμή βρείτε ένα βίντεο σε μια άλλη γλώσσα, σίγουρα θα το βρείτε και στα ελληνικά. Κάτω στην περιγραφή υπάρχει και αυτό το link. Λοιπόν, εγώ πολύ γρήγορα σας δείχνω πώς κάνουμε το μαγικό κύκλο. Λοιπόν, τοποθετούμε την κλωστή κατά αυτόν τον τρόπο, το κοντό μέρος προς τα εμένα, το μακρύ μέρος, η κλωστή της εργασίας προς την άλλη πλευρά. Γυρνούμε στο δάχτυλό μας την κλωστή. Βλέπετε εδώ σχηματίζω το Χ. Εσείς μπορείτε να γυρίσετε και άλλη φορά, ακόμη μια φορά την κλωστή. Εμένα μου αρκεί αυτή τη στιγμή για το tutorial μια φορά να το γυρίσω. Περνώ το τσιγκελάκι κάτω από την πρώτη κλωστή, παίρνω την δεύτερη κλωστή και γυρνώ το τσιγελάκι, ψάχνω την μακριά κλωστή, την παίρνω και την περνώ από αυτό το κόμπο που είχα δημιουργήσει, αυτή τη φυλίτσα που είχα δημιουργήσει. Εγώ θα κάνω 2 αλυσιδίτσες, εσείς μπορείτε να κάνετε 3. Στις αλυσιδίτσες λέω, αλλά κάνω στην πραγματικότητα 2 που μετρούν σαν ένα ποδαράκι. Θα δουλέψουμε μέσα στον κύκλο. Ένα κλασικό γκράνι, είτε είναι γεμάτο είτε είναι άδειο. Ένα κλασικό γκράνι είτε είναι γεμάτο είτε είναι με τις τρυπούλες του αυτές. Στον πρώτο γύρο δουλεύετε κάνοντας 4 γκρουπ που αποτελούνται από 3 αλυσιδίτσες. Το κλασικό γκράνι, το κλασικό τετραγωνάκι γκράνι της γιαγιάς δουλεύετε με 4 γκρουπ που αποτελούνται από 3 ποδαράκια το καθένα και τα χωρίζουν 3 αλυσιδίτσες. Ο πρώτος γύρος του γεμάτου, όπως γνωρίζετε, αποτελείται από 4 γκρουπ που αποτελούνται από 3 ποδαράκια το κάθε γκρουπ και που τα χωρίζουν 2 αλυσιδίτσες. Εμείς θα κάνουμε όπως κάναμε στο κανονικό αυτό το τετραγωνάκι, δηλαδή θα κάνουμε 4 γκρουπ που αποτελούνται από 3 ποδαράκια το κάθε γκρουπ και τα χωρίζουν 3 αλυσιδίτσες. Λοιπόν, έχω κάνει αυτές τις 3 αλυσιδίτσες που μετρούν σε ένα ποδαράκι και κάνω άλλα 2 ποδαράκια για να κάνω το ποδαράκι ένα ζετέ, δηλαδή ένα ρίξιμο. Τοποθετώ το τσιγελάκι μέσα στον κύκλο, δουλεύουμε μέσα στον κύκλο όπως είπαμε, παίρνω την κλωστή, έχω 3 θηλιές πάνω στο τσιγελάκι μου, ένα ρίξιμο, ένα ζετέ δηλαδή, παίρνω την κλωστή από τις 2 θηλιές που έχω στο τσιγελάκι μου και ένα ζετέ ακόμα, παίρνω την κλωστή από τις άλλες 2 θηλιές, κάνω και το τρίτο ποδαράκι του πρώτου γκρουπ. Κάνω λοιπόν 3 αλυσιδίτσες όπως έχω ήδη πει, γιατί έτσι έχω καλύτερη γωνία. Το δεύτερο γκρουπ με 3 ποδαράκια μέσα στον κύκλο πάντα. Τρεις αλυσιδίτσες. Το τρίτο γκρουπ, σφίγγω λίγο εδώ το κέντρο μου, το τρίτο γκρουπ με τα 3 ποδαράκια μέσα στον κύκλο πάντα. Τρεις αλυσιδίτσες αντί για τις 2 που κάνουμε για το γεμάτο, την πυκνή πλέξη του τετράγωνου, και κάνω και το τέταρτο γκρουπ μέσα εδώ στον κύκλο πάλι
με τα 3 ποδαράκια. Μου χρειάζονται 3 αλυσιδίτσες για να κάνω και αυτή τη γωνία, γιατί όπως βλέπετε δημιουργούμε γωνίες. Στον πρώτο γύρο δημιουργούμε γωνίες. Τώρα τραβώ την κλωστή μου αυτή, γιατί πάω να κλείσω, γυρνώ το πλεκτό, πάω να κλείσω από την πίσω πλευρά, γιατί κατά αυτόν τον τρόπο βρισκόμαστε, σφίγγω λίγο την κλωστή εδώ, κατά αυτόν τον τρόπο βρισκόμαστε πάντα σε κενό, γιατί κατά αυτόν τον τρόπο μας διευκολύνει να πλέκουμε, είναι πιο εύκολο το πλέξιμό του. Κάνω λοιπόν την βελονιά μου εδώ, τραβώ ξανά την κλωστή, βάζω το τσιγιαλάκι στη θηλιά μου, τραβώ την κλωστή προσεκτικά και κάνω τη βολή βελονίτσα μου εδώ. Στην προηγουμένη περίπτωση είμαστε ακριβώς στη γωνία, οπότε μας βολεύει περισσότερο να δουλέψουμε. 3 αλυσιδίτσες που μετρούν σαν ένα ποδαράκι και ένα ακόμη ποδαράκι εδώ, γιατί μην ξεχνιόμαστε, δουλεύουμε την πυκνή πλέξη. Εδώ αντί να κάνουμε 2 αλυσιδίτσες όπως κάνουμε κανονικά σε αυτό το σχέδιο, κάνουμε 3, γιατί κατά αυτόν τον τρόπο καλυτερεύουμε τη γωνία μας, την κάνουμε πιο ωραία. 3 αλυσιδίτσες και 2 ποδαράκια. Αυτό δεν αλλάζει, το ότι είναι 2 ποδαράκια μέσα εδώ σε αυτό το σχέδιο δεν αλλάζει. Τώρα όπως βλέπετε είμαστε εδώ στα ποδαράκια μας, έχουμε 1, 2, 3 ποδαράκια και πάμε να κάνουμε ένα ποδαράκι στο κάθε ποδαράκι από αυτά τα 3. Και το τρίτο εδώ και φτάσαμε στη γωνία μας. Θα κάνουμε 2 ποδαράκια, τρεις αλυσιδίτσες, τις 3 αλυσιδίτσες εδώ και άλλα 2 ποδαράκια για να δημιουργήσουμε τη γωνία μας. Και από εδώ και πέρα η διαφορά μας με την άλλη την πλέξη είναι μόνο ότι κάνουμε μία αλυσιδίτσα εδώ και ότι γυρνούμε τον πλεκτό μας και δεν το κάνουμε κάνοντας το γύρο κανονικά έτσι, αλλά αλλάζοντας τη φορά του πλεξίματος. Λοιπόν, από εδώ και πέρα θα κάνουμε ένα ποδαράκι στο κάθε ποδαράκι που θα έχουμε και εδώ έχουμε 3, κάνουμε λοιπόν ένα ποδαράκι στο καθένα από αυτά τα 3. Και εδώ και είμαστε στη γωνία ξανά, 2 ποδαράκια, τρεις αλυσιδίτσες για να κάνουμε καλύτερη τη γωνία μας και 2 ποδαράκια. Προσθέσαμε λοιπόν ένα σε σχέση με το αρχικό σχέδιο. Και ξανά εδώ έχουμε τα 3 ποδαράκια, άρα κάνουμε ένα ποδαράκι στο κάθε ποδαράκι από αυτά που έχουμε από το προηγούμενο γύρο μας. Και το τελευταίο εδώ. Και είμαστε ξανά εδώ στη γωνία μας, συνεπώς 2 ποδαράκια, 3 αλυσιδίτσες και 2 ποδαράκια,
Και εδώ έχουμε αυτά τα 3 ποδαράκια που μας μείνανε, ένα ποδαράκι στο καθένα από αυτά. Και ένα ποδαράκι εδώ. Και ένα ποδαράκι εδώ. Και τραβώ την κλωστή μου, γυρνώ και πάω να κρύψω το πλεκτό μου από αυτή την πλευρά, γιατί θα δουλέψω από αυτή την πλευρά από εδώ και πέρα σε αυτό το γύρο. Παίρνω και την κλωστή αυτή προσεκτικά και κάνω τη βολή μου βελονίτσα εδώ και αρχίζουμε ξανά τις αλυσιδίτσες που μετρούν σε ένα ποδαράκι εδώ. Εδώ έχουμε 6 ποδαράκια, γιατί έχουμε και αυτές τις 3 αλυσίδες που μετρούν σε ένα ποδαράκι. Θα κάνουμε λοιπόν αυτά τα ποδαράκια μας εδώ, ανεξάρτητα όμως, σε όποιο γύρο και να είμαστε, κάνουμε ένα ποδαράκι στο κάθε ποδαράκι που έχουμε από τον προηγούμενο γύρο μας. Γιατί αυξάνοντας τους γύρους προστίθενται θηλιές από τις γωνίες που κάνουμε, οπότε αυξάνουν και οι θηλιές τις οποίες πρέπει να δουλέψουμε. Και το τελευταίο εδώ για να κάνουμε τη γωνία μας, η οποία είναι 2 ποδαράκια, τρεις αλυσιδίτσες και 2 ποδαράκια. Εδώ λοιπόν 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ποδαράκια. Θα κάνουμε ένα ποδαράκι στο κάθε ποδαράκι από αυτά τα 7. Στην επόμενη σειρά θα αυξηθούν, οπότε δεν χρειάζεται να σας τα μετρώ όλα τα ποδαράκια κάθε φορά. Απλώς κάνετε ένα ποδαράκι στο κάθε ποδαράκι που έχετε από την προηγούμενη σειρά. Αυτό χρειάζεται να θυμόσαστε. Επίσης χρειάζεται να θυμόσαστε σε αυτή την τεχνική ότι γυρνούμε το πλεκτό μας κάθε φορά που τελειώνουμε το γύρο μας, και επίσης πρέπει να θυμόσαστε ότι στη γωνία κάνουμε κανονικά τα 2 ποδαράκια, αλλά αντί για 2 αλυσιδίτσες κάνουμε 3 αλυσιδίτσες, γιατί ο σκοπός μας είναι να κάνουμε το πλεκτό μας πιο ωραίο, πιο τετραγωνισμένο, να έρχεται εδώ η γωνία μας. Και η τελευταία της σειράς της πλευράς αυτής, για να κάνουμε 2 ποδαράκια εδώ στη γωνία, τρεις αλυσιδίτσες και άλλα 2 ποδαράκια. Και εδώ επίσης ένα ποδαράκι στο κάθε ποδαράκι της προηγούμενης σειράς. Είναι 7, δεν τα μετράω όμως, γιατί μετά θα αυξηθούν στον επόμενο γύρο. Γιατί εδώ, όπως βλέπετε, αυξάνουμε, προστίθενται 2 ποδαράκια εδώ και 2 από εδώ σε κάθε γύρο.
Φτάσαμε στη γωνία μας, 2 ποδαράκια. Τρεις αλυσιδίτσες και 2 ποδαράκια ακόμη. Και επίσης εδώ ένα ποδαράκι στο κάθε ποδαράκι της προηγούμενης σειράς μας. Και φτάσαμε και εδώ το τελευταίο ποδαράκι για να κάνουμε τη γωνία μας, την τελευταία μας γωνία, 2 ποδαράκια, 3 αλυσιδίτσες και 2 ποδαράκια. Και εδώ τραβούμε την κλωστή μας και γυρίζουμε το πλεκτό μας για να κάνουμε τη βελονίτσα μας εδώ. Ξαναπαίρνουμε τη θηλιά μας εδώ, σφίγγουμε και κάνουμε τη βελονίτσα μας εδώ. Για να κάνουμε τη βελονίτσα μας εδώ, για να δουλέψουμε κανονικά από αυτή την πλευρά εδώ, κάνοντας όπως είπαμε ένα ποδαράκι στο κάθε ποδαράκι της προηγούμενης σειράς. Στις γωνίες μας κάνουμε 2 ποδαράκια, 3 αλυσιδίτσες και 2 ποδαράκια και γυρνούμε όπως είπαμε, κλείνουμε από αυτή την πλευρά. Δοκιμάστε το, μπορεί να σας αρέσει, εμένα μου άρεσε, είναι πολύ πιο απλό. Έχω κάνει ήδη ένα tutorial και με τον ίδιο τρόπο και για το κλασικό τετραγωνάκι της γιαγιάς, τα γκράνι. Ελπίζω να σας έχω φανεί χρήσιμη και αυτή τη φορά. Ευχαριστώ πάρα πολύ που ήσασταν μαζί μου. Ως την επόμενη φορά να είστε πάντα καλά. Γεια σας.